Θα πετάξουμε ένα μοχλό. Τώρα θα πετάξουμε ένα μοχλό. Γρήγορα. Πριν να φύγει η γάτα στον μπούλο. Συγγνώμη που διακόπτω. Άκουσε. Δεν σκίστηκε. Δεν πειράζει, πάμε. Θα το κάνουμε μετά. Έχουμε κι άλλο ένα βίντεο μετά. Όχι, άστο. Κοιτάξτε, παιδιά. Θα το κάνουμε. Δεν πειράζει, το πάρουμε. Πού το βάλα. Πού το. Πήγε μέσα. Τα λένε γάτα. Και δεν ξέρω ο μοχλός. Πού θα πετάξουμε στο μοχλό. αυτός είναι ο μοχλός, κοιτάξτε. Ναι, μπορεί να φαίνεται πίεση 4, έχουμε πίεση 5. Ωραία, πάμε. Ξέρω που ξέρω. Εγώ το είχα δει. Και εγώ. Το έχω βάλει. Απλώς κοίτα, είναι χοντρός, δεν είναι πίεση. Μην βλέπετε τα πόδια μας που κάνει τρίκ, είναι από τα νερά. Ένα Μιχάλη. Μόλις έκλεισε το βίντεο, έσκασε το μπαλόνι. Κοιτάξτε, παιδιά, δείξε, αυτό εδώ έχω κι άλλο ένα, το κάνω gigabyte, 40 ευρώ κάνω, 80. Τι μυρίζει, Μυρίζει σαν σταυρό. Σαν εκκλησία μυρίζει. Το σαν εκκλησία. Εδώ πέρα. Το πετάμε και πάμε κάτω να δούμε τι θα γίνει. Εδώ πάνω. Εδώ πάνω όντως υπάρχει. Εδώ πάνω. Δεν πειράζει, έλα πάμε. Πού θα το πετάξουμε από πάνω. είναι και το μεγάλο. Είναι και τα μεγάλα. Θα τα κάνουμε αύριο αυτά. Μετά από το βίντεο από το Fortnite. Αύριο είναι. Παιδιά, εδώ φαίνεται τα πάντα. Ωραία, πέτα, Μιχάλη, πέτα. Κοίτα πόσο κάτω είναι. Πετάμε. Εκεί είσαι ψηλό. Εσύ. Το κάνεις εσύ. Δεν ξέρω. Περίμενε. Ξέρω, ένα πάμα κουτσίκε. Άμα δεν έχει σπάσει, άμα έχει σπάσει λίγο, θα το πετάξουμε άλλη μια φορά. Κάτι μου λέει ότι έχει καλό, θα κάνει έκρηξη. Κάτι μου λέει αυτό εσύ. Αφαντάσου το κάνει τώρα, εδώ που είμαστε εκεί λίγο κάτω. Η πατάτα σου κάνει Και εσένα. Τι έχει νερό. Έχουμε τα τραλαλέα. Πού το νερό. Εδώ πέρα. Ελάτε να δούμε τι έχει γίνει. Α, το ξανακάνουμε, έχει σπάσει λίγο. Έχει καλώδια μέσα. Πάμε πάνω. Αλλά αυτή τη φορά την πετάξω δυνατά. Ναι, παιδιά. Φέρε μια. Κάτσε το κάνω. Έχει χαλάσει. Το μισό. Μισό πάνω. Το μισό πάνω. Μην θα το κάνουμε κομματάκι. Παιδιά, κοιτάξτε. Εδώ πέρα σκάτα, εδώ μια χαρά. Πού πήγανε. Φύγαμε. Στο καλό, αυτά πήγαν στο καλό. Τώρα το κάνουμε. Μέσα τι έχει να δω. Μέσα επρίξει. Παιδιά, θα το πετάξω έτσι και πάνω για να... Εγώ θα το πετάξω. Όχι εγώ. Θα το κάνω πάρα πολύ. Δουλεύει ρε. Δουλεύει. Ναι, δουλεύει. Δεν Βλέπετε θα το... τίποτα. Άρα, θα το πετάξω δυνατά τώρα. Από εδώ ήτανε. Όχι, λίγο πιο πάνω. Το πετάω και πάμε κάτω. Έτσι θα βγούμε. Όχι, το κρατάς. Ναι, αυτό θα κάνω. Εδώ. Πάμε πιο πάνω. Όχι εδώ. Πάμε. Ήτανε. Ταράτσα. Ταράτσα.
Ψηλά. Πετάω. Έσπασε φουλ. Έσπασε. Ακούστηκε δυνατά. Ναι, αλλά έσπασε. Έφυγε όλο το κομμάτι. Το κομμάτι εδώ δεν είναι. Όλο το κομμάτι. Έσπασε. Το χέρι μου. Πού σε πάω αυτό. Εγώ. Έφαγα το χέρι μου. Κολλήσα να το σύνδερα. Παιδιά, να δείτε. Θα επιλέξετε λίγο. Oh my god. Έχει βγει, Μιχάλη, έχει βγει. Δεν διαλύθηκε, βγήκε απλώς το καπάκι. Το καπάκι, πού είναι το μισό, το άλλο. Να το. Δεν διαλύθηκε όλα. Πειράζει. Έτσι πώς θα παίξεις νομίζω, έτσι. Κάτσε να δω. Αυτά έχει μέσα μοχλός, κάτσε. Αυτά είναι να κάνει αυτά. Αυτά είναι Αλλά να αυτό κάνει... είναι πολύ δύσκολο. Να παίξεις έτσι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και τίποτα και ανοίγει. Αν σε πιάσει μια άλλα. Πάμε. Δώσε μια. Το πετάω, παιδιά. Όχι, από πού. Πού θα το πετάσω. Η σειρά μου. Το πετάω μια. Όχι, εγώ. Έλα, πέταξε. Σε περιμένω πάνω. Σε περιμένω, Έλα και εσύ στο πάνω. Έλα, ρε. Φόβασαι. Θα το δείξω στα παιδιά. Και τώρα θα πάει ο Μιχάλης λίγο την γυμναστική να κάνει. Τι ώρα είναι τώρα? Γρήγορα, Μιχάλη, γρήγορα. Το πετάμε και κλείνουμε. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή. Όχι, εγώ όχι. Όχι σε μένα. Εδώ. 1, 2, 3. Είχαμε. Παιδιά, είχαμε. Θα το πετάξω για μια τελευταία εγώ, παιδιά. Κλείνουμε. Παιδιά, μόλις έρθει και ο Μιχάλης, σας το δείχνω πώς έχει γίνει. Εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Εδώ πέρα. Είναι αυτό. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ναι, αυτό ήταν. Πού είναι. Εδώ έχει σπάσει. Όχι ρε. Γιατί ρε. Θα σπάσει όλο αυτό. Πώς θα σπάσει. 2 λεπτά έχουν μείνει. Τι 2 λεπτά. 2 λεπτά. Βίντεο. Ναι. Βέβαια. Θα το πετάξουμε. Όχι, όχι, ρε. Είναι αυτό. Φέρε με. Πέταξε το άλλο. Τελειώνει. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ακόμα. Αυτή είναι η μπαταρία που φορτίζει. 1 λεπτό, Μιχάλη, και 40 δευτερόλεπτα. 1 λεπτό, όχι 40.